Αγαπητοί μου μαθητές και μαθήτριες, καλή σας μέρα. Έχει αρχίσει να μυρίζει καλοκαιράκι σιγά σιγά και εγώ επιτέλους κατάφερα να πάω στο κομμωτήριο. Βλέπετε, καινούριο μαλλί, λέμε μεγιά όταν έχει κάποιος καινούριο κούρεμα και σκέφτηκα ότι αξίζει να αφιερώσω ένα βίντεο στο κούρεμα και στα κουρία και στα κομμωτήρια. Κομμωτήριο. Από πού βγαίνει αυτή η λέξη? Βγαίνει από τη λέξη κόμι. Κόμι είναι τα μαλλιά μας, τα μαλλιά που έχουμε στο κεφάλι μας. Και μάλιστα στα αρχαία χρόνια η κόμι ήταν τα καλοφροντισμένα μαλλιά, τα προσεγμένα, τα περιποιημένα. Από το ρήμα κομμό. Κομμό σημαίνει περιποιούμε. Δεν το έχουμε από μόνο του πλέον αυτό το ρήμα, όμως σίγουρα γνωρίζετε λέξεις που έχουν μέσα τους το ρήμα. Όπως το νοσοκομείο, ο νοσοκόμος, το γυροκομείο. Αυτά λοιπόν, τα μαλλιά της κεφαλής μας, πηγαίνουμε και μας τα φροντίζουν οι κομμότριες στο κομμωτήριο. Παλιά υπήρχαν χωριστά κομμωτήρια για γυναίκες και χωριστά κομμωτήρια για άντρες. Αυτά τα λέγαμε κουρία. Και αυτός που κούρευε τους άντρες λεγόταν κουρέας. Τώρα πια είναι unisex όπως και τα ρούχα και τείνει πλέον η λέξη κουρέας να εκλείψει. Πλέον οι νέοι που είναι στο επάγγελμα λέγονται κομμωτές. Ο κομμωτής και η κομμότρια λοιπόν. Προσέξτε, αν κάποιος σας πει να πάτε να κουρευτείτε, είναι πολύ πιθανό να μην το εννοεί έτσι. Να μην σας στέλνει δηλαδή σε ένα κομμωτήριο, αλλά να σας στέλνει στο πύρτο εξώτερον. Πάνε κουρέψου σημαίνει άντε χάσου από εδώ, εξαφανίσου, δεν θέλω να σε βλέπω, άντε κουρέψου, φύγε από εδώ. Εκτός από το κούρεμα των μαλλιών που το επιθυμούμε και το κάνουμε με δική μας απόφαση σε τακτά χρονικά διαστήματα, ένα άλλο κούρεμα για το οποίο κανένας δεν λέει όχι είναι το κούρεμα των χρεών. Τα χρόνια αυτά της κρίσης σίγουρα έχετε ακούσει πολλές φορές να μιλούν για κούρεμα χρεών. Είναι σαν τα χρέη να έχουν μαλλιά, τα οποία μεγαλώνουν, είναι οι τόκοι που είπαμε στο προηγούμενο πιντάκι, οι οποίοι μεγαλώνουν πάρα πολύ, μετά γίνονται μη διαχειρίσιμοι και κάποιος έρχεται και λέει αυτούς τους τόκους, αυτά τα χρέη πρέπει να τα κουρέψουμε, παρά έχουν μεγαλώσει και δεν μπορεί κανείς να τα πληρώσει. Αυτά. Ένα πράγμα το οποίο δεν έχει μαλλιά δεν μπορούμε να το κουρέψουμε, έτσι δεν είναι? Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι φαλακρός δεν χρειάζεται να ξέρει από κομμωτές και κομμωτήρια. Οπότε το να κουρευτεί κανείς όταν δεν έχει μαλλιά είναι ανώφελο. Με την ίδια έννοια χρησιμοποιούμε και την έκφραση πια σταυγό και κούρευτο. Δηλαδή σημαίνει ότι είναι μια δουλειά η οποία δεν έχει νόημα, δεν έχει αποτέλεσμα. Δεν μπορείς να κουρέψεις ένα αυγό. Κάνετε ας πούμε, συζητάτε με έναν φίλο και σας λέει τι κάνετε, πώς είστε, τίποτε, προσπαθώ να ανοίξω εκείνη την επιχείρηση, αλλά τι να σου πω, πιάστα αυγό και κούρευτο. Δύσκολα τα πράγματα. Μία λέξη που δεν μπορείτε να φανταστείτε ότι έχει σχέση με μαλλιά είναι η λέξη κομίτης. Ναι, ο κομίτης εννοώ αυτό το αστρικό σώμα, το οποίο κινείται στο σύμπαν και το οποίο όμως καθώς κινείται δημιουργεί πίσω του μία ουρά από τα αέρια και την ύλη που παρασέρνει, που σέρνει μάλλον μαζί του, και η ουρά αυτή δίνει την εντύπωση των μαλλιών, σαν να κυματίζουν πίσω του τα μαλλιά του. Λοιπόν, γι' αυτό ονομάστηκε κομίτης, αυτός που έχει κόμι πίσω του, που έχει μαλλιά. Τα μαλλιά μας τώρα. Τα μαλλιά μας αποτελούνται από τρίχες. Πάρα πολλές τρίχες μας κάνουν τα μαλλιά της κεφαλής μας. Κάποιοι άνθρωποι έχουν
μεγάλη τριχοφυΐα, κάποιοι άλλοι έχουν μικρή τριχοφυΐα, φύγονται, μεγαλώνουν, υπάρχουν πολλές ή λίγες τρίχες. Το μέρος του σώματος μας που έχει τρίχες είναι τριχωτό. Ας πούμε λέμε, υπάρχουν παθήσεις του τριχωτού της κεφαλής. Εννοώ του μέρους του κεφαλιού μας το οποίο έχει τρίχες, όχι το πρόσωπο, το τριχωτό της κεφαλής. Όταν κάποιος λέει τρίχες ή του πούμε αυτά είναι τρίχες κατσαρές, αυτό σημαίνει ότι λέει ανοησίες, βλακίες. Δεν μας αρέσουν αυτά που λέει. Λέμε αυτός όλη την ώρα τρίχες κατσαρές. Όμως προσέξτε, αν σας σηκωθεί η τρίχα, όχι όπως οι δικές μου τώρα που είναι κουρεμένες έτσι και γι' αυτό είναι σηκωμένες, αλλά αν ας πούμε βλέπετε μία ταινία τρόμου και τρομάξετε πάρα πολύ, μπορείτε να πείτε «μου σηκώθηκε η τρίχα» από τον φόβο. Νομίζω ότι αυτό υπάρχει σε όλες τις γλώσσες, γιατί είναι μια φυσική αντίδραση προφανώς του οργανισμού σε τεράστιο όμως σοκ να σηκώνονται οι τρίχες του κεφαλιού. Με την τρίχα έχουμε και διάφορες άλλες εκφράσεις, όπως ας πούμε ότι κάτι έγινε παρατρίχα ή δεν έγινε παρατρίχα ή το πρόλαβα παρατρίχα. Για παράδειγμα, τρέχουμε το πρωί να προλάβουμε το λεωφορείο και την ώρα που φτάνουμε εμείς στη στάση, μπαίνουμε μέσα, κλείνει τις πόρτες και φεύγει και λέμε παρατρίχα, δεν έχασα το λεωφορείο. Το πρόλαβα δηλαδή για ένα τόσο λεπτό χρονικό διάστημα όσο θα ήταν μία τρίχα. Επίσης, ένας άνθρωπος μπορεί να είναι ντυμένος στην τρίχα. Ετοιμάζεται κάποιος για μία βραδινή έξοδο και φοράει τα καλά του, γίνεται πολύ όμορφα, περιποιεί τον εαυτό του και λέμε πω, ντυμένος στην τρίχα. Και μία τελευταία έκφραση με τρίχες είναι ότι, πρόσεξε, δεν θα πειράξεις ούτε τρίχα του ή ότι ούτε τρίχα της. Αυτό σημαίνει καθόλου δεν θα πειράξεις κάποιον. Είναι πολλές φορές και ένας τρόπος να απειλήσουμε κάποιον. Μην τολμήσεις να πειράξεις ούτε τρίχα της ή τρίχα του, αντίστοιχα. Ποιον θέλουμε να προστατέψουμε. Λοιπόν, μιλήσαμε για κόμη, μιλήσαμε για τρίχες και ήρθε η ώρα να μιλήσουμε και για μαλλιά. Με τα μαλλιά έχουμε πάρα πολλές εκφράσεις. Καταρχάς, όταν κάποιος έχει πολλά μαλλιά, είναι μαλλιαρός. Μαλλιά έχουμε, είπαμε, στο τριχωτό του κεφαλιού μας, όμως μπορεί μαλλιά να βγάλει και η γλώσσα μας. Όταν θέλουμε να πούμε ότι λέω και ξαναλέω το ίδιο πράγμα, λέμε μάλιασε η γλώσσα μου, σου τα λέω. Δεν ακούς. Λέει η μητέρα στο παιδί, κάνε αυτό. Το παιδί δεν το κάνει. Μία φορά, 2 φορές, 3 φορές και στο τέλος η μητέρα εξαγριωμένη λέει θα το κάνεις επιτέλους, μάλιασε η γλώσσα μου να σου λέω τα ίδια και τα ίδια. Μία άλλη έκφραση που έχουμε σχετικά με τα μαλλιά είναι το πήγα για μαλλί και βγήκα κουρεμένος. Αυτό το λέμε όταν επιδιώκουμε κάτι από το οποίο περιμένουμε να έχουμε ένα κέρδος, αλλά τελικά αντίθετα από αυτό που περιμένουμε, δεν έχουμε κέρδος, αλλά ζημία. Οπότε λέμε, άσε, πήγα για μαλλί και βγήκα κουρεμένος. Όχι μόνο δεν πέτυχα δηλαδή αυτό που ήθελα, αλλά πλήρωσα και από πάνω. Όταν τα πράγματα είναι πολύ μπερδεμένα, λέμε ότι είναι μαλλιά κουβάρια, ανακατεμένα, μπλεγμένα. Φανταστείτε πως είναι το μαλλί που πλέκουμε, έτσι, γιατί και εκείνο από μαλλιά προέρχεται, από μαλλιά ζώων. Και γι' αυτό το λέμε μαλλί, το νήμα που χρησιμοποιούμε, το χοντρό νήμα που χρησιμοποιούμε για πλέξιμο. Μαλλιά κουβάρια λοιπόν, όταν είναι μπερδεμένα τα πράγματα πάρα πολύ, λέμε γίναμε μαλλιά κουβάρια, τι να σου πω. Και η άλλη έκφραση που έχουμε με τα μαλλιά είναι το πιαστήκαμε μαλλί με μαλλί. Έχετε δει ανθρώπους να τσακώνονται όμως πολύ αγριεμένα.
σε παλιές ελληνικές ταινίες, δεν ξέρω, ίσως κάτι σκηνές από γυναίκες οι οποίες είναι αντίζηλοι. Βασικά αυτό τώρα που το σκέφτομαι αφορά γυναίκες. Ίσως επειδή οι γυναίκες κατά παράδοση έχουν μακρύ μαλλί, οπότε είναι ένας τρόπος να επιτεθείς σε κάποιον, να τον αρπάξεις από το μαλλί. Μπορείς να τον ακινητοποιήσεις. Και εγώ δεν τα κούρεψα για αυτό το λόγο τα μαλλιά μου, για να μην πιαστώ μαλλί με κάποιον. Και όταν είμαστε σε απόγνωση, είμαστε απελπισμένοι, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, λέμε «Αχ, τραβάω τα μαλλιά μου, τραβάω τα μαλλιά μου». Και αυτό είναι μία εικόνα. Δεν τη βλέπουμε τώρα συχνά. Στην εποχή μας οι άνθρωποι δεν εκφράζονται πλέον τόσο δραματικά όσο εκφραζόταν παλιότερα. Όμως ίσως έχετε δει τέτοιες σκηνές. Ανθρώπους που τραβάνε τα μαλλιά τους. Μπορούμε να πούμε, ας πούμε, έκανα αυτό το λάθος και τώρα τι να σου πω, τραβάω τα μαλλιά μου, αλλά δεν γίνεται τίποτε. Από τα μαλλιά του μπορεί να πιαστεί και ο πνιγμένος, ο άνθρωπος δηλαδή που είναι στη θάλασσα και που κινδυνεύει να πνιγεί. Αυτό, να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν όντως συμβαίνει, αν γι' αυτό έχει βγει έκφραση δηλαδή, ότι κάποιος που πάει να πνιγεί προσπαθεί να πιαστεί από τα μαλλιά του. Αλλά το χρησιμοποιούμε σαν έκφραση για να πούμε ότι όταν κανείς βρίσκεται σε μια αδιέξοδη κατάσταση, κάνει ό,τι μπορεί για να βγει από αυτή, ακόμη και πράγματα τα οποία δεν έχουν νόημα. Φανταστείτε δηλαδή κάποιον που πνίγεται να προσπαθεί να κρατηθεί από τα μαλλιά του, είναι αδύνατο, έτσι. Οπότε όταν πούμε ότι ο πνιγμένος από τα μαλλιά του πιάνεται, εννοούμε ότι ο άνθρωπος αυτός είναι τόσο απελπισμένος, είναι σε τόσο αδιέξοδη κατάσταση που προσπαθεί να σωθεί με τρόπους οι οποίοι είναι αδύνατον να τον σώσουν όμως στην πραγματικότητα. Όταν κάτι είναι πολύ ανακατεμένο, σας είπα ότι λέμε ότι είναι μαλλιά κουβάρια, αλλά επίσης μπορούμε να πούμε ότι είναι σαν τη τρελή στα μαλλιά. Σήμερα οι ψυχικά νοσούντες νοσηλεύονται, αναγνωρίζεται η κατάστασή τους από την κοινωνία. Παλιά όμως αυτά τα άτομα ήταν στο περιθώριο της κοινωνίας και συνήθως ήταν εντελώς αφρόντιστα, απεριποίητα. Οπότε ένα πράγμα που δεν μπορούσαν να κάνουν οι ίδιοι και που κανένας δεν φρόντισε να κάνει για αυτούς ήταν να τους χτενίζει μεταξύ άλλων τα μαλλιά ή να τους τα κόβει. Οπότε τα μαλλιά τους ήταν πολύ άνω κάτω, γι' αυτό όταν λέμε ότι εδώ είναι σαν τη τρελή στα μαλλιά, εννοούμε ότι όλα τα πράγματα είναι άνω κάτω, μπερδεμένα. Όταν για ένα πράγμα πληρώνουμε πάρα πολλά λεφτά, το πληρώνουμε πάρα πολύ ακριβά, λέμε πλήρωσα τα μαλλιά της κεφαλής μου. Οι τρίχες της κεφαλής μας είναι κάτι που δεν μπορούμε να μετρήσουμε. Δηλαδή μπορούμε, αλλά κανένας δεν κάθεται να τις μετρήσει, γιατί είναι πάρα πολλές. Οπότε όταν λέμε ότι πλήρωσα τα μαλλιά της κεφαλής μου για να πάρω κάτι, για να το αγοράσω, λέμε ότι πλήρωσα πάρα πολλά χρήματα. Και όταν ρωτάμε πόσο πάει το μαλλί, δεν εννοούμε πόσο κοστίζει αυτό το μαλλί για να το αγοράσω. Με την λέξη μαλλί εννοούμε οποιοδήποτε προϊόν. Και ένα μαλλί το οποίο τρώγεται είναι το μαλλί της γριάς. Είναι εκείνο το άσπρο ή ροζ ζαχαρωτό πράγμα, το οποίο γίνεται από μια μηχανή, είναι καθαρή ζάχαρη με χρώμα, γίνεται από μια μηχανή, μας το βάζουν σε ένα ξυλάκι και το τρώμε. Αρέσει πάρα πολύ στα παιδιά. Και με αυτή τη γλυκιά λέξη θα σας αποχαιρετήσω για σήμερα. Χάρηκα που τα είπαμε, ελπίζω να ήταν ενδιαφέροντα αυτά που ακούσατε σήμερα. Θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Αν θέλετε κάτι να σημειώσετε κάτω θα το διαβάσω ευχαρίστως. Σας χαιρετώ.